Όχι, μόνο διαμάντια και χρυσό. Εντάξει, μην απελπίζεστε. Προσοχή! Εγώ θα σας βοηθήσω! Μόνο έτσι θα βρούμε το πολύτιμο νερό σας. Εγώ, ο αγαπημένος σας βασιλιάς Τζούλιαν, πρέπει να κάνω μια μικρούλα θυσία στους καλούς μου φίλους νεροθεούς. Μέσα στο ηφαίστειο! Και τι θα γίνει με αυτό? Τι θα γίνει με αυτό? Θαυμάσια ερώτηση. Η θυσία μου πάει μέσα στο ηφαίστειο, μετά οι φιλικοί θεοί τα φάνε τη θυσία μου. Αμβροσία, ευχαριστώ για τη θυσία. Πάτε κι άλλη θυσία. Ευχαριστώ, χόρτασα με μία. Παρακαλώ, θα δυσαρεστηθώ αν δεν πάρετε άλλη μία. Δεν θέλω άλλη θυσία, έχω ανορεξία. Μωρέ, είσαι πέτσι και κόκαλο. Μπρε, σου λέω πως χόρτασα, μ' ακούς? Οι θεοί τρώνε τη θυσία, είναι ευγνώμονες. Μου δίνουν λίγο από το νερό τους και μετά σας τον δίνω. Πώς? Πιάνει αυτό? Όχι! Δηλαδή ναι! Πες μου, Ρης. Ναι, 50-50.